η Αντικαπιταλιστική Αριστερή Συνεργασία για την Ανατροπή, η Ανταρσία, συγκροτήθηκε αμέσως μετά την εξέγερση του Δεκέμβρη από δυνάμεις και αγωνιστές της αντικαπιταλιστικής, επαναστατικής, κομμουνιστικής αριστεράς και της ριζοσπαστικής οικολογίας, μέσα από δεκάδες συνελεύσεις σε όλη τη χώρα. Τώρα που φυσάει η κόντρα, κλιμακώνουμε την αντίσταση, για να μην πληρώσουν οι εργαζόμενοι και η νεολαία τα σπασμένα της κρίσης. Το φοιτητικό κίνημα άνοιξε το δρόμο και συνεχίζει με στόχο την παιδεία των αναγκών μας. Δεν ξεχνάμε τη Μαριέτα Γιαννάκου και την προσπάθεια της να διαλύσει τη δημόσια παιδεία, ούτε το άρθρο 16. Συνεχίζουμε με μαχητικούς αγώνες και καταλήψεις, με την Ανταρσία. Με τη δύναμη των μεγάλων αγώνων των δασκάλων, των πανεργατικών απεργιών για το ασφαλιστικό, των νικηφόρων αγώνων στην υγεία. Μόνο με 5 δις οι δαπάνες για την παιδεία θα έφταναν στο 5% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Θα χτίζονταν και θα στελεχώνονταν 100 υπερσύγχρονα νοσοκομεία. Ανταρσία. Με τη δύναμη των μεγάλων αντιπολεμικών και αντιρατσιστικών κινητοποιήσεων. Έλληνες και μετανάστες, εργάτες ενωμένοι, παλεύουμε μαζί. Διεκδικούμε νομιμοποίηση όλων. Άσυλο και στέγη στους πρόσφυγες. Να καταργηθεί το ρατσιστικό σύμφωνο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στις ρατσιστικές και φασιστικές επιθέσεις να κάνουμε ανταρσία. Φυσάει κόντρα σε ολάκερη γη. Στην καρδιά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στις άγριες απεργίες των Γάλλων εργαζομένων, στην Παλαιστινιακή Ιντιφάντα, στο Μεξικό των Σαπατίστας. Στις 8 Ιούνιου θα λάμψουν τα μαχαίρια του νέου άγρια αντιλαϊκού σταθεροποιητικού προγράμματος των Βρυξελών και του ΣΕΒ που θέλουν να εφαρμόσουν Νέα Δημοκρατία και Πασόκ. Ελεύθερη αγορά σημαίνει ελεύθερες απολύσεις. Πάνω από 200.000 θέσεις εργασίας χάθηκαν το τελευταίο 8μηνο στην Ελλάδα. Θέλουμε απαγόρευση των απολύσεων, εθνικοποίηση των τραπεζών και των επιχειρήσεων που κλείνουν, χωρίς αποζημίωση και με εργατικό έλεγχο. Δεν θα πληρώσουμε την κρίση τους. Θα κάνουμε ανταρσία. Να ανατρέψουμε την επίθεση του κεφαλαίου και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την πολιτική Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ και κάθε κυβέρνηση που πάει να εφαρμόσει την ίδια πολιτική. Ήρθε η ώρα να κάνουμε ανταρσία. Στις 7 Ιούνιου και κάθε μέρα. Με αποφασιστικούς, ενωτικούς αγώνες στα χέρια των εργαζομένων και της νεολαίας και όχι στα παζάρια της υποταγμένης ΓΕΣΕΕ. Αγώνας τώρα για να υπερασπίσουμε και να διευρύνουμε τα δημοκρατικά δικαιώματα, το πανεπιστημιακό άσυλο, τις λαϊκές ελευθερίες. Στα σχέδιά τους θα κάνουμε ανταρσία. Με μια άλλη αριστερά, κόντρα στο συμβιβασμό και την ητοπάθεια. Θέλουμε μια αριστερά, επικίνδυνη για τους πλούσιους, χρήσιμη για τους εργαζόμενους και τους νέους και όχι κατοικίδιο του συστήματος. Ανταρσία. Και στις 7 Ιούνιου και μετά. Δεν απέχουμε από καμία μάχη. Ούτε λευκό, ούτε άκυρο. Κόκκινη ανταρσία. Με τη ριζοσπαστική οικολογία που τα βάζει στην πράξη με το κεφάλαιο, γιατί αυτό δηλητηριάζει καθημερινά τη ζωή μας. Ανταρσία λοιπόν. Το μέλλον μας είναι στο καινούριο ταξίδι της σοσιαλιστικής και κομμουνιστικής απελευθέρωσης, κόντρα στον βάρβαρο υπαρκτό καπιταλισμό. Αναζητώντας, συζητώντας και υπερβαίνοντας τις αιτίες που οδήγησαν στα καταπιεστικά αντεργατικά καθεστώτα του λεγόμενου υπαρκτού σοσιαλισμού. Ήρθε η ώρα να κάνουμε ανταρσία. Στις 7 Ιούνιου ψηφίζουμε, στηρίζουμε την Αντικαπιταλιστική Αριστερή Συνεργασία για την Ανατροπή, την Ανταρσία. Parce qu'on a la rage qui frappe les ténors, parce qu'on a la rage, la populace et la rage est énorme.